Γιατί δεν ανοίγουν το φάκελο της Κύπρου αυτοί οι δημοκράτες από το 1974? Αναρωτήθηκες ποτέ? Όχι. Γιατί δεν ανοίγουν το φάκελο του νησιού μας, της πατρίδος μου? Του τι συνέβη? Γιατί η Κύπρος είναι η πατρίδα μου. Στο χάρτη το δικό μου Κύπρος δεν έφυγε ποτέ από το προσκήνιο. Αλλά... Επιτρέπεται να έχει Κύπρος άλλη σημαία? Ήρθανε το Σάββατο κάτι παιδιά και οι αδελφοί του Σολομού. Και έχω ένα τραγούδι που έχουμε εικονοποιήσει κιόλας για τον Σολομώντα. Και κάποια στιγμή ανέβηκαν επάνω στη σκηνή και όπως τραγουδάω, εγώ τον κόσμο του χειροκροτάει. Εγώ τραγουδάω πολλές φορές με κλειστά τα μάτια. Ως επιτοπλίστων τέλος πάντων. Σεμνότητα που λέγαμε, τρέπομαι γι' αυτό. Λοιπόν, και όπως τραγουδάω, και χειροκροτάει ο κόσμος. Και ανοίγω τα μάτια μου και αντιλαμβάνομαι ότι είναι κάποιοι πίσω μου. Και έχουν σηκώσει μια σημαία πίσω μου, ένας πιτσιρικάς και μια άλλη κοπελίτσα, η οποία είναι η ελληνική σημαία και στο κέντρο της έχει την Κύπρο, δηλαδή σαν αποτέλεσμα, εικαστικά, σαν αποτέλεσμα, ήταν το πρέπον. Εγώ λοιπόν τους υπαλλήλους μου τους τιμωρώ με αυτά που λέω. Λέγοντας στους ανθρώπους που μας ακούν αυτή τη στιγμή την αντίληψή μου για τα πράγματα. Πώς τους αντιλαμβάνομαι. Τι εισπράττω από αυτό που κάνουν. Είναι απατεώνες. Είναι εκβιαστές. Είναι προδότες δοσύλλογοι. Είναι άκρως επικίνδυνοι. Διώξτε τους το συντομότερο δυνατόν. Και εδώ και εκεί. Αναφέρομαι και στην Κύπρο, εφόσον βλέπουν αυτό που συμβαίνει εδώ. Και σιγά σιγά ακολουθούν τα βήματα. Δηλαδή, βλέπεις τον άλλο που πάει στον κρεμό και οι ηγέτες κάνουν ακριβώς το ίδιο. Προς τα πού πήγε αυτός που έπεσε, πού είναι το πέσιμο, λέει προς τα εκεί. Πάμε, ελάτε παιδιά. Και σας ρίχνουν στον κρεμό. Ξυπνήσετε παιδιά. Η σειρά σας έφτασε. Πρόβατα λέει το τραγούδι, έλεγε η Σόη Παπά. Πρόβατα ξυπνάτε, η σειρά μας έρχεται. Πρόβατα ξυπνάτε, η σειρά μας έφτασε. Ανάσταση σημαίνει σηκώνω το ανάστημά μου. Επάνω ανάστημα. Να σου δείξω δηλαδή ότι δεν είμαι τόσος στόχος. Είμαι μεγάλος. Πρέπει να σηκώσουμε το ανάστημα. Τι είσαστε κύριε? Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Είσαι ο υπάλληλός μου και κάνεις κακά τη δουλειά σου. Στα ανάθεμα. Προχώρα παρακάτω. Τελείωνε. Τελείωνε όμως. Αυτό σημαίνει επανάσταση. Αλλά τους βουλευτές και τους πρωθυπουργούς τους εκλέγει ο κόσμος, ο οποίος κόσμος είναι αποπλανημένος τελικά. Αυτό λέω. Να σηκώσει το ανάστημά του, να σκεφτεί τι είναι το σωστό και τι είναι το λάθος. Τι λάθη έχει κάνει μέχρι τώρα να μην τα επαναλάβει. Τι θα πρέπει να κάνει, ποιος είναι αυτός που φταίει, τι έκανε, τι έφτεξε, για ποιο λόγο δανείστηκαν τόσα δισεκατομμύρια ευρώ. Δισεκατομμύρια ευρώ, άκου τώρα τι λέμε, σαν να μην τρέχει τίποτα. Γιατί τα δανείστηκες, αγοράκι? Από ποιον τα δανείστηκες? Γιατί, για ποιο σκοπό, πού διοχετεύτησαν τα χρήματα? Δώσε μου αποδείξεις. Είσαι υπάλληλός μου και φέρε τώρα τον ισολογισμό. Με χαρτί και καλαμάρι, κάτσε κάτω και πες μου. Τόσα πήραμε από τον τάδε, γιατί τα είχαμε ανάγκη για αυτό το σκοπό. Πήγανε για εκεί? Όχι, πού πήγανε? Όταν έχεις έρθει στην οποιαδήποτε χώρα, χωρίς να σου ζητήσει κανείς. Όπως πήγε η μητέρα μου, δηλαδή μετανάστρια, διότι ζητάγανε εργατικά χέρια και πήγε στη Γερμανία. Όταν έρχεσαι λοιπόν στην πατρίδα μας. Ας πάρουμε το δικό μας το πρόβλημα. Και έρχεσαι δια της βίας, χωρίς κανείς να σε ζητήσει. Εισχωρείς λοιπόν μέσα σε μια χώρα παρανόμως. Παραβιάζεις λοιπόν τα σύνορα. Παραβιάζεις τα σύνορα. Και γίνεσαι λαθρομετανάστης. Σ' αγαπάω, άνθρωπος είσαι. Αλλά μην μου κάνεις κακό. Δεν θέλω να μου κάνεις κακό. Διότι έρχεσαι εσύ εδώ, σε παίρνει ο άλλος ο οποίος είναι δουλέμπορος. Όπως κάνανε και τότε με τους νέγρους και τους πήγανε στην Αμερική και σε όλα τα πλάτη και τα νίκη του κόσμου. Σε παίρνουν οι δουλέμποροι, σε φέρνουν στις χώρες τις δικές τους, εδώ επί παραδείγματι. Σε βγάζουν στα φανάρια, κάνει τον επέτη, σε εκμεταλλεύονται αυτοί οι άνθρωποι, σε βάζουν σαν το ζώο και κοιμάσαι 20-20 άτομα μέσα σε ένα δωμάτιο. Δημιουργείται εγκληματικότητα μεγάλη. Η Χρυσή Αυγή είναι το μετά την βία των υπολείπων. Κάποιοι βίασαν τη χώρα, σκοπίμως, αν είσαι με το δίκαιο είμαι μαζί σου. Αν έχεις άδικο, δεν είμαι μαζί σου. Τι να κάνουμε? Αν η Χρυσή Αυγή τώρα στο θέμα της λαθρομετανάστευσης με βρίσκει σύμφωνο, τι σημασία έχει? Στο ποδάρι όμως κάνουμε αυτές τις συζητήσεις. Θέλουν πολύ χρόνο για να καταλάβει και ο κόσμος. Είναι παιχνίδι στημένο αυτό. Το δουλεμπόριο δηλαδή, μεθοδευμένο και χρηματοδοτούμενο, είναι έτσι, διότι έτσι πρέπει να γίνει. Διότι τα παιδιά σου τώρα, εγώ σου βάζω φόρο και άμα πληρώνεις φόρο δεν κάνεις παιδιά. Και άμα δεν κάνεις παιδιά, εδώ είναι έτοιμα τα άλλα τα παιδιά. Στα φέραμε. Δεν έχετε καταλάβει που πηγαίνει. Σε παίρνω εσένα από τα Χανιά και σε φέρνω λαθρομετανάστη, λαθρέος. Και σε φέρνω στην Αθήνα. Έχετε καταλάβει τι γίνεται? Έχετε κατανοήσει το τι συμβαίνει, τι έρχεται, πού το πάνε? Όχι. Το βλέπω. Όχι. Λαθρέους μετανάστες, οι οποίοι δεν είναι πολιτικοί μετανάστες. Δεν έφυγαν από την πατρίδα τους λόγω του ότι είχαν προβλήματα εκεί και θα πρέπει φυσικά εμείς να τους δώσουμε άσυλο. Υποχρεωμένοι είμαστε να τους δώσουμε άσυλο. Είναι άνθρωποι τους οποίους δουλεμπορικά φέρανε κάποιοι εδώ για να δημιουργήσουν πολιτισμικό χάος. Ελευθερία, ποια ελευθερία? Αυτό είναι ασυδοσία. Ανομία. Αυτό έχει υπερισχύσει. Η ατιμωρησία. Γι' αυτό είμαστε εδώ που είμαστε. Και έχεις 300 απέναντι να πούμε κοπριταριά του κερατά. Δημοκρατία. Πού είναι η δημοκρατία? Πού την είδες? Αστική δημοκρατία δεν είναι? Είμαστε δικτατορία είμαστε. Φασιστική η κατάσταση. Όταν σου λέει και αυτό θα κάνεις και εκείνο θα κάνεις και σηκώνει το δάχτυλο άλλο ο Γουρούνης, ο Ευάγγελος να πούμε. Τι λες ρε? Σε ποιον σηκώνεις το δάχτυλο ρε? Πού στα από εδώ ρε κοπρόσκυλο να μου σηκώνεις και το δάχτυλο? 67 με 73 ήταν. Τότε σταμάτησε ο Παπαδόπουλος, ο Πατακός και ο Μακαρέζος. Μετά ανέλαβε ο Ιωαννίδης και έγινε αυτό που έγινε στην Κύπρο. Ξέρεις τι στένος χρειάζεται να σε τιμωρήσει η πατρίδα σου και να μείνεις μέσα στη φυλακή μέχρι να πεθάνεις? Σημαίνει Σοκράτης.
Ξυπνήσετε, παιδιά. Δεν είναι αυτά που βλέπουμε η αλήθεια. Πάντοτε κρύβεται κάτι πίσω από αυτό που μας δείχνουν και από αυτά που μας λένε οι ιστορικοί. Ήταν απείρως καλύτεροι. Δυστυχώς. Οι μισότρελοι στρατιωτικοί ήταν απείρως καλύτεροι από τους φαύλους πριν και τους φαύλους μετά. Εγώ τότε ζούσα και μπορώ να κρίνω. Οι στρατιωτικοί ήταν καλύτεροι από τους πριν και τους μετά. Δυστυχώς. Πώς να το πω. Λέω, δυστυχώς ήταν καλύτεροι οι μισότρελοι στρατιωτικοί από τους πριν και τους μετά. Πώς να το πω, άνθρωπος, για να το καταλάβουμε. Δυστυχώς. Γιατί οι πριν και μετά είναι χειρότεροι. Ο φαύλος κύκλος που υπάρχει σήμερα υπήρχε και πριν από το 67. Γι' αυτό αναγκάστηκαν κάποιοι οι οποίοι ήταν πιο πατριώτες να πούνε: παιδιά, οι φαύλοι του παρελθόντος Παπανδρέου και τα Ρέστα, Μητσοτάκηδης, Καραμαναλίδης και τα Ρέστα, ξαναβγήκαν στο προσκήνιο. Έφυγε ο άλλος να πούμε: εθνάρχης. Τι μας λέτε, ρε παιδιά, να πούμε. Ρε, τι μας λέτε να πούμε. Ποιος εθνάρχης τώρα τα πινελίκια. Ποιος εθνάρχης που μόλις είδε τα δύσκολα να πούμε, γιατί ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι δημιουργούσαν αυτές τις συνθήκες που υπάρχουν και σήμερα. Το ψεύδος είχε επικρατήσει. Η λαμογιά, ας πούμε, και όλη αυτή η ρεμούλα ήταν στην ημερήσια διάταξη. Και σηκώθηκε και έφυγε μόλις είδε τα δύσκολα, ότι θα τον κλείσουνε μέσα, γιατί του άξιζε, και πήγε στη Γαλλία με το όνομα Τριανταφυλλίδης. Πλάκα, βρε, μας κάνετε. Μου είπες για δικτατορία προηγουμένως και σου έκανα μια μικρή, ελάχιστη ανάλυση του τι συνέβαινε στο παρελθόν. Τους φαύλους προσπάθησαν να τους εγκλείσουν εκεί που τους αρμόζει. Που δεν τους έγκλεισαν κιόλας. Στη φυλακή. Οι φαύλοι λοιπόν που τώρα κυβερνούν, άκουσε τι κάνουν. Σου βάζουν φόρο για τα παιδιά σου. Τα ίδια έχουν πει για όσους κάνουν το αντίθετο από αυτό που κάνουν αυτοί που έχουν βάλει τη μάζα μέσα στο άρμα με τα χαλινάρια κτλ. Και την πηγαίνουν για τον κρεμό. Μόλις κάποιος είναι απ' έξω και φωνάζει: παιδιά, κατεβείτε γρήγορα. Λες, βρε κοπρίτη, θα μιλάς εσύ για πολιτικά και θα μιλάω για πολιτική. Πολιτική είναι η ζωή μας όλοι. Ποιος σου δίνει το δικαίωμα εσένα, επειδή σπούδασες στην Πάντιο Σχολή και τι ήσουν δικηγόρος, ναι, δηλαδή επαγγελματίας ψεύτης. Και είσαι ικανός να μιλάς, να έχεις γνώμη και είμαστε εμείς ανίκανοι. Ρώστε από το παλιό σκύλο του κερατά. Πώς σε λένε, όπως και να σε λένε. Ειδικά εσύ, Ευάγγελε Γουρούνι, να περνάς και στο Σύνταγμα. Να ξυπνήσουμε και να πάρουμε τις τύχες μας στα χέρια. Να καταλάβουμε δηλαδή πια να είναι απόλυτα βεβαιωμένο ότι εδώ υπάρχει χοντρό παιχνίδι κοροϊδίας και θα πρέπει να το σταματήσουμε.